Γεια σας, Κώστας εδώ και έχω τον ξάδερφό μου. Γεια. Πιο δυνατά. Γεια. Ο μικρός μου ξάδερφος. Αυτός θα παίξει Smackdown στο Play, εγώ θα παίξω Minecraft στο tablet. Φαίνεται πολύ να είναι... Εδώ. Ο ήχος λίγο... Ήχος. Τι? Θα παίξουμε το YouTube Team. Δες τι κάνει. Μες στα μάτια του. Αξέλα, εδώ εγώ εδώ. Πάντως χειριστήρι να παίξεις. Θα αρχίσει. Εδώ. Ναι, ήμουνα creative γιατί Ναι. δεν μιλάω σε σένα. Στους φαν μου. YouTuber είμαι. YouTuber εννοώ αυτό που είναι βίντεο. Δεν βάζει στο YouTube. Που βλέπεις εσύ η Πέπα. Λοιπόν, το φτιάχνουμε εδώ πέρα. Κοιτάξτε εγώ πως το έχουμε κάνει. Εγώ βασικά το είχα φτιάξει μέρες. Είχε μια φασαρία. Λοιπόν, το έκλεισες και το ξανά άνοιξες. Εδώ είσαι. Κοίτα. Αυτή ήταν η μεγάλη ξαδερφή μου που ακούστηκε. Λοιπόν, όπα, λάθος αυτό. Τώρα που το κάνουμε Survivor, θα σας δείξω κάτι καινούριο. Ρε Γιώργο! Είναι ώρα μια πόρτα να ανοίξεις. Επιβίωση. Λοιπόν, παίρνουμε το πίκα, παίρνουμε ό,τι πράγματα έχουμε εδώ. Για αυτή δεν πήγε εδώ το τσεκούρι. Όπα, τι ήταν το πίκαξ. Άφραυστο. Α, καλώς την χιλιά πες ένα γεια. Τι? Αυτός είναι ο άλλος ο μικρός μου ξάδερφος. Τέλος πάντων έχω αλλάξει από πέρα το μέρος. Βασικά με τα παιδιά το φτιάξαμε να έχουμε αρχηγείο, αλλά εγώ το φτιάξα λίγο πιο καλύτερο. Παίζω μάχη και κάνω βίντεο για το YouTube. Να ορίστε, εδώ είναι το παρατήριο. Πώς το είπα. Τέλος πάντων εδώ κατεβαίνεις πας στο σπίτι του Χάρη. Δηλαδή του Χάρκουλ. Να εδώ πάνω. Θα στο δείξω. Να φτάσουμε πρώτα. Να το. Που λείπει ένα κρεβάτι κόκκινο. Να παίξει. Κάτσε να αρχίσει. Λοιπόν, εγώ ανεβαίνω σκά. Τι πήγα από πίσω. Πίσω πήγα. Έλα. Δεν μπορώ τώρα, κάνω βίντεο. Είμαι κάτω. Κάτω. Τι? Τι είπες? Τι φάση μ' ακούει? Χ, το μπλε δηλαδή. Αυτό που έχει το δάχτυλο. Το άλλο το δάχτυλο από δίπλα. Το μπλε, χ. Ναι, αυτό. Πάτα το. Όχι, περίμενε, στο πατήσω εγώ. Βλέπω παραμονή μεγάλη Λοιπόν, ένα τάμπλετ και ένα τηλεχειριστήριο στα χέρια έχω. Περίμενε.
Έλα. Πάντα συνέχεια αυτό. Αυτό πάντα συνέχεια. Χωρίς να σταματήσεις. Πάρα το. Συνέχεια. Συνεχόμενα. Εμείς επιστρέφουμε. Έχουμε αφήσει τα άλογα μας εδώ μέσα. Δεν μιλάς εσένα ρε. Στο πίσω μιλάω. Συσφά μου. Λοιπόν, εδώ είναι το καράβι μου. Τέλος πάντων. Καλώς το. Καλώς το ζόμπι. Σάκια σάκια. Δεν θα πει το γλύψαν κάτω το μέρος, το γλύψαμε το γλώσσατο. Και εδώ το γλύψαν αυτό το πράγμα. Θα περάσουν τις άκρες. Λοιπόν, 1 Μαΐου το μαγιά και σε 20 ημέρες έχω γενέθλια. Εγώ πρέπει να το κάνω off camera. Τέλος πάντων, λοιπόν, σκέφτηκα κάτι να φτιάξω. Ναι. Έχουμε Τζάνιον, παίζει να έχουμε. Ένα σκελετός. Με πέτυχες. Τι έκανε? Τον νίκησε. Α, ισοπαλία. Πάτα απ' την Άνε τώρα. Τι κάνει αυτός ρε, ξέρει να παίζει ρε. Ξέρεις να παίζεις εσύ. Ξέρει να παίζει ο ξάδερφός μου. Αν είναι σωστά να τα τζάνουμε. Παλεύει. Εγώ σε παρακαλώ, αγόρι μου. Γιώργο. Τα ξανθέ. Γιώργο! Γίνεται μάχη εδώ μέρα. Μαλώματα του ξανθού μου. Έζησε λέει. Τι είπε πάλι? Το κλείσε. Έπαιζε ο Βασιλέας. Το κουνούσανε. Γιώργο. Δένουμε. Όπα, λάθος. Ανεβαίνουμε. Επάνω λέμε. Α, ναι. Να σας δείξω και το skin. Ορίστε. Να πέσω. Να πέσω λέει. Γιατί να πέσεις? Να παίξεις, όχι να πέσεις. Να πέσεις είναι να πέσεις κάτω. Όχι να παίξεις. Πέσει κάτω. Άμα φύγει ο Γιώργος από εκεί. Α, έφυγε. Λοιπόν. Πού να πάρει, δεν έχω ξύλο. Ναι, να κάνετε λίγη ησυχία να κάνω ένα βίντεο. Απλά ένα βίντεο κάνω. Γιώργο! Άντε να κάνουμε τις βρώμικες τις κάρτες. Αυτές είναι βρώμικες, Παναγιώτη. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, ήταν λίγες φασα...
Αλφα. Άφα σε λένε. Άφα σε λένε ρε Γιώργο. Εντάξει, ο Α. Άλλο ένα βάλε. Οκ. Έτοιμος. Πάτα μετά. Φέρε. Μισό λεπτό. Έχουμε. Οκ. Όπα. Ο Α είναι αυτός, όχι ο Γιώργος. Όπα. Παίξτε. Γιώργο παίξτε. Σι. Αυτό. Όπα. Εντάξει. Όπα είναι σειρά. Όχι. Ασυλέα, πάτε με το βελάκι εδώ πέρα. Όχι μόνο. Επιστρέφω πάλι. Ξανά επιστρέψε μετά από από ένα πρόβλημα. Ναι, αφού το ξέρεις Γιώργο, το έχεις παίξει. Το κάτω, το τρίτο, το τέλος. Όχι το τρίτο, το τέλος. Αυτό εδώ πάτε. Πάνε με το βελάκι εδώ κάτω. Ναι, με αυτό το βελάκι. Πάτα εσύ. Οκ, θα ξεκινήσετε.